Μιλίζουμε. Ναι. Ναι. Και εκείνο λατινική λέξη είναι. Από πού? Σάρκελουμ σάρκελη και έγινε τσάκελ στα ποντιακά. Σόρδολος, άκουσες τη λέξη? Όχι. Λατινική και έγινε ποντιακή. Από πού Ύστερα προέρχεται? βούρα, γούλα και λοιπά, όλες λατινικές είναι. Η Λατινικές βούρα. είναι. Αλήθεια. Ναι. Αυτό δεν το γνώριζα ότι έχει ποντιακή γλώσσα, λατινικές. Η βούρα από ποιο? Που λέμε Μια χεριά. μια χεριά. Από τι προέρχεται? Αυτά λατινικά ρε Όχι, όχι. Από ποια λέξη? Βούρα. Αυτό, βούρα βούρε, αυτό από εκεί. Και θα πει χεριά, ναι. Θα πει να πει βούρα η χεριά. Α, για πείτε μου και τα άλλα. Αέρας κάποτε φυσά, Ναι. κάποτε παστέκι. Τεμόνι κάρδια τέριμον, μια του ρουλεύ, μια στέκει. Αν το κατάλαβες. Τι θα πει? Αυτό λέει αέρας κάποτε φυσά και κάποτε στέκεται λέει, σταματάει. Και η δική μου η καρδιά η έρημη ούτε σταματάει ούτε στέκεται λέει. Α, ωραίο όμως, Υπάντρεψον και γλίτωσον τη χώρα στα Θεκλέσια. Θεκλέσια τα κορίτσια. Τα χρόνια σπαεπέρασαν, άλλο με φτάς μου ρέσα. Α! Θεκλέσια τι είναι? Παιδαριώδη πράγματα, δηλαδή γελία κάτι. Α, έτσι. Α, αυτό για μένα είναι. Γιατί? Τίποτε έτσι. Κρίμα σοβούντο έσπαξα Αχα, και συγχαράντε πήκαμ. ναι. Πήραμ τη λιροπρόσωπον την αγκορομητία. Όχο! Α, δεν πήραν καλή νύφη, άσχημη, ναι, άσχημόχτιστη. Τέλειο. Βάσταξον κάρδια, βάσταξον αν θέλεις και αν κι θέλεις, όπως βαστούνε τα ρασιά την